πέραν από την τιμή του παραγωγού κάπου καταλήγουν. Στις άλλες χώρες, ο λόγος που είναι ψηλή η τιμή προς τον καταναλωτή είναι διότι υπάρχουν μεγάλες αποστάσεις, υπάρχουν έξοδα μεταφορών τα οποία ψηλώνουν την τιμή. Στην Κύπρο οι αποστάσεις δεν είναι τόσο μεγάλες. Άρα το κέρδος το οποίο έχουν και οι υπεραγορές και οι. Και οι φούρνοι είναι πάρα πολλοί και σας λέω είναι 40 εκατομμύρια. Κάποιος επιτέλους πρέπει να ερευνήσει πού καταλήγουν. Εμείς τι είπα σαν παροχή, το φωνάζουμε, μας κάνουν έλεγχο μόνοι μας κάνουν έλεγχο, κανέναν άλλον και δεν ρωτούμαστε πού καταλήγουν αυτά τα 40 Μάλιστα. εκατομμύρια. Πάμε και στον κύριο Χατζιαδάμο του Συνδέσμου Υπεραγορών. Καλό μεσημέρι κύριε Χατζιαδάμο. Καλό μεσημέρι Νικήτα. Έχετε εσείς γάλα σήμερα? Έχουμε, όπως έχουν και οι υπόλοιποι άλλοι. Δεν σας ακούμε καλά. Υπάρχει περίπτωση να διορθώσουμε λίγο την επικοινωνία? Πέστε μας, τι γίνεται είμαι με τις ποσότητες. Είμαι στον δρόμο, ταξιδεύω για αυτόν τον λόγο. Μόνο για 10 δευτερόλεπτα. Ποια είναι η κατάσταση στις υπεραγορές? Η κατάσταση στις υπεραγορές είναι ακριβώς η ίδια κατάσταση όπως συμβαίνει και στους άλλους χώρους πώλησης του γάλακτος. Υπάρχει πρόβλημα και θα συνεχίσει να υπάρχει πρόβλημα αν η παραγωγή συνεχίσουν με αυτή την τακτική. Η αύξηση που θα έρθει. Η αύξηση των 10 σεντ που αναμένεται, πού οφείλεται, εκτιμάτε? Στους αγελαδοτρόφους, στην τελική τιμή. Τα μονοπόλια που υπάρχουν στην Κύπρο, κύριε Κυριάκου. Τα μονοπόλια που υπάρχουν στην Κύπρο και τα οποία εξασκούν τις πιέσεις που εξασκούν και θα πρέπει οι επιδέσεις να κλείψουν αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς όλοι προς το κανονικό κοινό της Κύπρου και να μην διαρωτούμαστε από πού προέρχονται όλες αυτές τις αυξήσεις. Εμείς ήδη θα πρέπει να πούμε τα πράγματα στο όνομά τους. Αν σταματήσουν οι επιδέσεις αυτές οι μονοπωλιακές νοοτροπίες που έχουν κάποιοι και τότε θα δούμε μια άσπρη μέρα. Ευχαριστώ κύριε Χατζη.